Άλλη μια χρονιά έρχεται στο τέλος της με τα Κηζίκια και πιστεύω να σας αφήνουμε κάποιες εικόνες που να είστε ευχαριστημένοι. Σήμερα με τη βοήθεια το Βρεγρή, τους ψαράδες της Αρτάκης, σας προσφέρουμε αυτό που προσφέρουμε. Είναι δωρεάν από όλους τους καπεταναίους από την Αρτάκη και ήθελα να τους ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της ψυχής μου, γιατί για άλλη μια χρονιά το χρειάζονται το χειροκρότημα. Γιατί για άλλη μια χρονιά μας βάζουν ασπροπρόσωπους. Γιατί τα έξοδα είναι όλα δικά τους. Να είναι καλά, να έχουν καλά ταξίδια και καλές ψαριές. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για να ξεκινήσουμε την ωραία βραδιά. Να έρθει η πρόεδρος του ΟΠΕΧ, η κυρία Λίλια Στρακόνη, και ο πρόεδρος του Βρεγρή, ο κύριος Παραλέγας. Να σας πούνε δύο κουβέντες που πιστεύω σήμερα να περάσετε πάρα πολύ καλά. Γιατί κάποιες παλιές Κασάνδρες μας λέγανε ότι δεν θα κάνουμε Κηζίκια. Αποδείξαμε ότι κάναμε καλύτερα Κηζίκια από κάθε άλλες χρονιές. Να είσαστε καλά, ευχαριστώ. Να περάσετε καλά, να χορέψετε και εύχομαι και του χρόνου ακόμα καλύτερα. Παρακαλώ την πρόεδρο, την κυρία Σλαβώνη, να σας πει δύο λόγια. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι αντιδήμαρχοι, κυρίες και κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, κύριε συμπαραστάτη του Δημότη, αγαπητές φίλες Αρτακινές, αγαπητοί φίλοι Αρτακινοί, επισκέπτες της πόλης της Αρτάκης, σας καλωσορίζουμε στη λήξη των Κηζικίων. 30 Ιουλίου ξεκινήσαμε με τους κατατοπιώτες. Σημαντική γιορτή. Σηματοδοτεί την έναρξη των Κηζικίων. Και τελειώνουμε απόψε με τη γιορτή των ψαράδων. Εγώ θέλω να τους ευχαριστήσω από καρδιάς για την τιμή που μας έκαναν η δική τους η γιορτή να είναι η γιορτή της λήξης των Κηζικίων. Κουράστηκαν, μας πρόσφεραν άφθονους μεζέδες και εμείς απλώς συντονίσαμε 5 πράγματα. Τους ευχαριστώ ακόμη μια φορά για την τιμή. Και επειδή τελειώνει απόψε όλη αυτή η μεγάλη γιορτή που κράτησε πολύ καιρό, από 30 Ιουλίου όπως σας είπα μέχρι 10 Σεπτέμβρη, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που κουράστηκε για να γίνουν αυτές οι γιορτές. Πρώτα απ' όλα το προσωπικό εδώ της ενότητας της Νέας Αρτάκης, της καθαριότητας, τους ηλεκτρολόγους, το προσωπικό της ΔΟΑΠΕΧ, του δικού μας οργανισμού, που έστειναν τις καρέκλες και τις μάζευαν. Όλο αυτό τον κόσμο που δούλεψε πολύ και επίσης όλο το τοπικό δυναμικό που στήριξε τα Κηζίκια. Οι χοροδίες, τα χορευτικά, τα μουσικά, τα ροκ συγκροτήματα. Όλους αυτούς τους ευχαριστώ από καρδιάς. Και βέβαια ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Αντιδήμαρχο τον κύριο Φωτάκη που με στήριξε στην κάθε μου προσπάθεια. Εύχομαι να περάσετε καλά, να διασκεδάσετε, να χορέψετε και του χρόνου να είμαστε καλά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ ιδιαίτερα σε όλους εσάς που στηρίξατε τα Κηζίκια και που χωρίς εσάς δεν θα είχαν καμιά αξία. Σας ευχαριστώ από καρδιάς, να είστε καλά. Και τώρα ο πρόεδρος μας. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω σε μια γιορτή που έχει γίνει θεσμός για την Αρτάκη. Οι ψαράδες αυτής της πόλης σας εύχονται να περάσετε μια καλή βραδιά, σαν πέρυσι, σαν πρόπερσι και ευχόμαστε και του χρόνου. Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω με τη σειρά μου όλους τους χορηγούς που προσέφεραν αυτό που προσέφεραν για να γίνει αυτή η γιορτή απόψε, όπως επίσης την ορχήστρα που είναι δικά μας παιδιά, ιδιαιτέρως τον κύριο Κικίδη. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Σλακόνη, τον κύριο Φωτάκη,
που στάθηκαν στο πλευρό μας για να ολοκληρωθεί αυτή η γιορτή. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι η γιορτή αυτή είναι αφιερωμένη σε αυτούς που έφυγαν, στους ψαράδες αυτούς που έφυγαν από τη ζωή και κάτι τους χρωστάμε. Τους χρωστάμε την ύπαρξή μας, τους χρωστάμε αυτό που έχουμε σήμερα στα χέρια μας. Θέλοντας και εγώ να σας ευχηθώ να περάσετε καλά και να δώσουμε ραντεβού για τον χρόνο.